Λοιπόν, 2009, Τζάκας Κρούτης Ραφίνας με Ναπολέον Κάκο και φυσικά εμένα τον αρχηγό. Αυτό θα γίνει αυτό το μάλλον το βιντεάκι, θα βάλει πολλά βίντεο. Ξεκινάνε οι καφρίλες, μπαίνω πίσω στο τσάκι βλέπετε. Και ξεκινάει η τσόντα, πάμε. Θα φάει και καλά από την έξω. Ρε μαλάκες. Γάμω το κεράτο. Πάμε, τρέχαμε. Ευθεία γκάζω! Με το 1, με το 2, με το 3! Ραφίνα ρε! Πάμε στο φως να δείξουμε και τις πάσεις για άλλη μια φορά! Ρίξαμε στην άμμο! Και εδώ με τα λόγια της Ραφίνας τελείωσε η φώτα μας. Σας αποχαιρετούμε, η Ραφίνα Ορτάι τελείωσε. Τα πάντα άλλο το Νατάλο.